Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε τον κύριο Θανάση Λουκά, τον πρόεδρο της Πολιτείας Θράκης. Μαζί μας και ο συνάδελφος Δημήτρης Σταματάκης. Κύριε Λουκά, καλησπέρα σας. Αύριο η Πολιτεία Θράκης καλεί τα μέλη της, υποθέτω και τα μη μέλη της, τους φίλους της, σε μια εκδήλωση η οποία θα γίνει στο κτήμα Βασίλης στις 9, με στόχο, όπως βλέπω στην πρόσκληση, να γνωριστούν τα νέα μέλη μεταξύ τους και να συζητήσετε και τα θέματα για τα οποία η Πολιτεία το τελευταίο καιρό έχει βάλει ως στόχο και ως πρωταρχικό μέλημά της, που είναι οι επενδύσεις, οι νόμιμες επενδύσεις στην περιοχή μας και γενικότερα. Σωστά, κύριε Λουκά? Έτσι ακριβώς είναι, και τα μέλη και τα μη μέλη. Βέβαια η Πολιτεία Θράκης δεν έχει βάλει τώρα τελευταία αυτό το στόχο. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια ασχολείται με αυτά τα θέματα. Έχει κάνει προτάσεις, έχει κάνει ημερίδες, έχει κάνει συζητήσεις, έχει στείλει επιστολές. Αυτό είναι μια ευκαιρία, επειδή τον τελευταίο καιρό έχουμε κάνει ένα άνοιγμα προς τον κόσμο. Έχουμε γράψει πάνω από 1000 καινούργια μέλη στην Πολιτεία. Πάνω από 1000 καινούργια μέλη? Βεβαίως, πάνω από 1000 μέλη έχουν γραφτεί πλέον στην Πολιτεία Θράκης. Είμαστε ένας σύλλογος ο οποίος θέλει πλέον δυναμικά να ασχοληθεί με αυτά τα θέματα και καλούμε τα μέλη μας να έρθουν σε αυτή τη συγκέντρωση, όπως είπατε, για να γνωριστούμε καταρχήν μεταξύ μας, αλλά και για να τους ανακοινώσουμε τις επόμενες δράσεις μας, οι οποίες θα είναι σύντομα, θα μάθετε κι εσείς. Καταρχήν να πω ότι είναι μια βραδιά η οποία θα είναι χαλαρή με μουσική και φαγητό και όσοι θέλουν μπορούν να έρθουν μαζί μας. Μάλιστα. Δημήτρη. Αυτό που θα ήθελα να σας ρωτήσω για τα 1000 καινούργια μέλη είναι μετά από. Είναι εντυπωσιακός αριθμός πάντως, Δημήτρη. Έτσι όπως το. Είναι ένας εντυπωσιακός αριθμός. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί σύλλογοι στην περιοχή μας που να έχουν 1000 μέλη. Πώς έγινε αυτό, κύριε Λουκά? Έγινε συντονισμένα από τους πρωτεργάτες της πολιτείας ή υπήρχε και αυθόρμητη συμμετοχή κάποιων που να έρθουν και να γραφτούν μέλη? Θα σας πω, εδώ και λίγο καιρό, ξέρετε, όταν έλαβα την Προεδρία στην Πολιτεία, διαδέχτηκα τον κύριο Παπα-Νικολάου, ένας καταξιωμένος πρόεδρος. Παπα-Νικολόπουλο, συγγνώμη. Καταξιωμένος πρόεδρος και αυτός. Από την πρώτη στιγμή που ανέλαβα, ο σκοπός μου ήταν να κάνουν την Πολιτεία πιο εξωστρεφή προς τον κόσμο και με βασικό, ας το πούμε, σύνθημα και επιχείρημα είναι το οποίο πιστεύω και όλα τα μέλη μας τα οποία γράφτηκαν το ενστερνίζονται και το πιστεύουν, ότι πρέπει να έρθουν καινούργιες επενδύσεις στην περιοχή μας. Κάναμε ένα άνοιγμα στον κόσμο, το ξέρετε, κάναμε κάποιες καταχωρήσεις, κάναμε κάποιες διαφημιστικές, θα έλεγα, κινήσεις, ας το πούμε, στο σύλλογό μας. Εκτός από αυτούς οι οποίοι καταρχήν ήταν θετικοί με το σκοπό μας, και ο σκοπός μας είναι το α αυτή τη στιγμή, να βοηθήσουμε ώστε να γίνει επένδυση των χρυσορυχείων Θράκης στην περιοχή, ήρθαν και πάρα πολύ αυθόρμητα και με σκοπό να προσφέρουν στην πολιτεία εθελοντικά και να βοηθήσουν σε όλη αυτή την προσπάθεια. Έχουμε πάνω από 1000 μέλη αυτή τη στιγμή. Υπήρξε δηλαδή κόσμος ο οποίος ήρθε και σας βρήκε ακούγοντας τις διαφημίσεις στα ραδιόφωνα, διαβάζοντας τις καταχωρήσεις στις εφημερίδες, όπου κατέληγαν πάντοτε στο τέλος με μία πρόσκληση και ένα τηλέφωνο το οποίο δώσατε στο κοινό, να έρθουν να σας βρουν και να δηλώσουν με την παρουσία τους την συμφωνία τους ουσιαστικά, έτσι, με τους στόχους της πολιτείας. Εξαιτίας αυτού λοιπόν, εξαιτίας όλης αυτής της καμπάνιας, έφτασε η πολιτεία σήμερα να αριθμεί 1000 μέλη. Έτσι ακριβώς είναι, και θα σας πω το εξής, ότι από τότε που ξεκίνησε αυτή η καμπάνια, και ήταν καθαρά πρωτοβουλία δικιά μου, γιατί νομίζω ότι πρέπει πλέον να λέμε κάποια πράγματα με το όνομά τους και δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από κάποια θέματα. Το τηλεφωνικό κέντρο της πολιτείας και το τηλεφωνικό κέντρο της γραμματείας, της οποίας είχαμε, και η κοπέλα η οποία σήκωνε τα τηλέφωνα, δεν προλάβουν να σηκώνουν τα τηλέφωνα και να καταχωρεί καινούργια ονόματα. Τι άτομα ήταν αυτά τα οποία γράφτηκαν στην πολιτεία, κύριε Λουκά? Ήταν άνεργοι? Πολύ άνεργοι, πάρα πολύ άνεργοι, αλλά και άνθρωποι καθημερινοί. Να σας πω ότι σε μια επίσκεψή μου τυχαία σε μια δημόσια υπηρεσία, έτυχε άνθρωποι οι οποίοι ήταν δημόσιοι υπάλληλοι και δούλευαν εκεί πέρα να μου πούν ότι μπράβο, καλά κάνεις και προχωράς και εμείς μαζί σου. Είμαι στον δρόμο, πάρα πολλοί άνθρωποι με συναντούν και μου λένε ότι και έτσι πρέπει να γίνει, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά, και νομίζω και εγώ ότι δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Ναι, αλλά κύριε Λουκά, δεχθήκατε
και προσωπικές επιθέσεις. Δεχθήκατε και κριτική αρνητική, δεχθήκατε και σχόλια τα οποία σας θίγουν και ως προσωπικότητα, σας θίγουν και ως επαγγελματία, σας θίγουν και ως υπόσταση γενικώς. Επειδή ακριβώς δραστηριοποιείστε στην πολιτεία, είστε ο πρόεδρος της πολιτείας Θράκης. Πώς απαντάτε σε αυτά? Θα σας πω, το 99% των σχολείων και των κριτικών ήταν θετικά. Υπάρχει και 1% όπως είπατε και εσείς, οι οποίοι είναι αρνητικά και δεν έχουν στόχο, νομίζω εμένα, έχουν στόχο γενικότερα όλη αυτή την κίνηση η οποία γίνεται για να μπορέσουμε να βγούμε από αυτό το τέλμα και να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Βέβαια αναφέρονται στο όνομά μου, αυτοί που αναφέρονται βέβαια είναι ανάξιοι λόγου, δεν υπάρχει λόγος να μιλήσω για αυτούς. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι κρατικοδίαιτοι, θα έλεγα. Γιατί είναι τους ξέρετε? Βεβαίως και τους ξέρω. Έχω διαβάσει σχόλια αρνητικά για εσάς σε διάφορα sites. Βεβαίως και τους ξέρουμε. Δηλαδή. Τους ξέρουμε δεν άκουσα τίποτα περισσότερο και τα διάβασα. Ναι. Φυσικά και τους ξέρουμε. Εννοείται ότι τους ξέρουμε. Κρύβονται πίσω από αυτά τα site. Ανώνυμα πίσω από αυτά τα blog και τα site. Είναι αυτοί οι οποίοι παίρνουν τις επιχορηγήσεις από την περιφέρεια, τις επιχορηγήσεις από το Δήμο, τις επιχορηγήσεις κάτω από το τραπέζι από οπουδήποτε μπορούν. Είναι οι άνθρωποι που έχουν πολύ μακριές γλώσσες στην περιοχή της Θράκης και βολεύονται χωρίς να κάνουν τίποτα. Ανεπάγγελτοι, θα έλεγα. Γλώσσες για να μιλάνε ή για άλλη χρήση? Μακριές γλώσσες. Μάλιστα. Οι μακριές γλώσσες δεν είναι για να μιλάνε, κύριε Αποστολίδη. Είναι για άλλο λόγο. Γι' αυτό σας το λέω. Για να μιλάς χρειάζεται μικρή γλώσσα. Για να κάνεις κάτι άλλο χρειάζεται μακριά γλώσσα. Ναι, μάλιστα. Εκτός από την αυριανή εκδήλωση, κύριε Λουκά, έχετε προγραμματίσει κάτι για το άμεσο χρονικό διάστημα? Φυσικά και έχουμε προγραμματίσει. Έχουμε δράσεις οι οποίες θα τις ανακοινώσουμε σύντομα. Αναφέρονται σε προβλήματα γενικότερα της περιοχής, όπως κάναμε πάντα όλα αυτά τα χρόνια, και γι' αυτό μας κατηγόρησαν. Μας κατηγόρησαν ακόμα και γιατί χρώμα μπλουζάκι φοράμε. Έτσι, η κριτική ήταν και σε αυτό το επίπεδο, ή γιατί φοράμε γυαλιά πρεσβειοποίησης, τέλος πάντων. Πάντα όμως είχαμε κριτική στάση απέναντι στα προβλήματα της περιοχής και θα δείτε στο άμεσο μέλλον, σύντομα, ότι θα έχουμε και δράσεις οι οποίες αφορούν γενικότερα κάποια προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει ο κόσμος της περιοχής μας. Κύριε Λουκά, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Η εκδήλωση πολιτείας, να θυμίσουμε ότι είναι στο κτήμα Βασίλη αύριο Σάββατο στις 9 η ώρα. Τώρα, κυρίες και κύριοι, σε λίγο στο δελτίο ειδήσεων της ΔΕΛΤΑ τηλεόρασης, φραστική αντιπαράθεση του ευρύτη βουλευτή των Ανεξαρτήτων Ελλήνων Μαρίνου Ζουνίδη με τον Υπουργό Υγείας Άδωνη Γεωργιάδη με φόντο τις δομές υγείας του Εύρου. Επίσης, παρακολουθήστε στο δελτίο μας. Σε εξέλιξη η πρωτοβουλία Στηρίζω της Νέας Δημοκρατίας. Αφορά συλλογή τροφίμων προς ενίσχυση οικονομικά ασθενών ομάδων. Αυτά και άλλα ενδιαφέροντα σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί.